χωρίς διακοπή για διαφημίσεις με την καλύτερη μουσική της πόλης Ηρακλείου. Και βέβαια σε λίγα λεπτάκια θα έχουμε στον αέρα και το φίλο μας τον Βασίλη Σαμαριτάκη για να μας μιλήσει λίγο για αυτό το διαδικτυακό παιχνίδι, τα 7 κλειδιά, να μας πει κάποιες λεπτομέρειες που ίσως σας ενδιαφέρουν για όσους δεν έχετε ήδη ενημερωθεί για όλο αυτό το θεματάκι. Επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν και στο άλλη άκρη της γραμμής έχουμε το φίλο μας τον Βασίλη του Σαμαριτάκη. Βασιλάκο, μας ακούς? Σας ακούω, καλησπέρα σας, τους ακροατές σας. Ναι, είσαι καλά. Λοιπόν, έχω πει κάποια πράγματα του Βασίλη. Αυτό που είπα νωρίτερα είναι ότι είσαι στα 7 κλειδιά, ένα διαδικτυακό παιχνίδι. Απλά θέλω μια διόρθωση, ό,τι θέλεις να είναι διαδικτυακή διαδραστική σειρά. Τα 7 κλειδιά λοιπόν είναι μια τεράστια διαδραστική σειρά μεταφυσικού μυστηρίου που στηρίζεται στη βασική ιδέα της ενεργογράφου της σειράς, της Πέτρας της Σονάτου, η οποία θα είναι και τους χαιρετισμούς και τις ευχαριστίες της εσένα προσωπικά και στο σταθμό, να είναι καλά πέστης. Και σε ευχαριστώ και εγώ για τη στήριξη και στο πρόσωπό μου και στα κλειδιά. Η διαδράση αυτή λοιπόν έγκυται στο γεγονός, Βασίλη, ότι το κοινό δεν παραμένει όπως σε άλλες περιπτώσεις των σειρών στη τηλεόραση παθητικός θεατής και δέκτης, αλλά γίνεται και κομπός και συμμετέχει ενεργά με τα φαινόμενα και αλλάζει με την παρέμβασή του τα δεδομένα. Η διαδράση αυτή γίνεται με διάφορα πρότυπα που ξεκινάνε από τη συμμετοχή στη συγγραφή του σεναρίου μέχρι συμμετοχή σε έκθεση φωτογραφία, στο διαδραστικό παιχνίδι το οποίο είναι με εξελίξη είδους, αυτό που λες, υπάρχει, ισχύει βέβαια, αλλά το βασικό είναι η σειρά, έτσι. Δηλαδή ο κόσμος κάνει κουμάντο με λίγα λόγια. Ο κόσμος κάνει κουμάντο εδώ πέρα, ναι. Βασικά δεν είναι ένα βήμα στο κοινό, στους χρήστες του διαδικτύου, να ξεπηλήξουν το ταλέντο τους. Να δημιουργήσουν και αυτοί, να συμμετάσχουν. Κατάλαβες, κάτι που δεν γίνεται. Νομίζω είναι κάτι, μια πρωτοπορία. Και πώς θεωρείται η ενημέρωση. Αυτό βέβαια ο αρχικός στόχος ήταν να προβληθεί σε free screen, δηλαδή τηλεόραση, διαδίκτυο και στις οθόνες των κινητών μας. Τώρα οι διαπραγματεύσεις είναι σκληρές, οι δοκίες είναι δύσκολες, θα δούμε τι θα γίνει. Ήδη το παιχνίδι έχει ξεκινήσει όμως και πάει πάρα πολύ καλά.
Πάμε στους 50.000, έχουμε επισκεφτεί το blog της σειράς. Πολύ καλά, ναι. Η πρώτη φάση που είναι η διενεργή συμμετοχή του κόσμου ήταν και στην επιλογή των ηθοποιών στην ψηφοφορία. Άρα όπως δηλαδή ο κόσμος κάνει ακριβώς κουμάτι τι θα γίνει, πώς θα γίνει, ποιοι θα μείνουν, έτσι. Δεν είναι ένα παιχνίδι όπως αυτά που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην τηλεόραση όμως. Δεν είναι. Στηρίζεται στην ανάδραση. Αυτό το υπεράστη που λέμε, το διαδραστικό. Συμμετέχει ενεργά. Συμμετέχει και ενεργά και αλλάζει τα δεδομένα. Δηλαδή υπάρχει μια συμμετοχή, μπορούν να συζητούν ακόμη και με τους χαρακτήρες και με τους ηθοποιούς. Θα αλλάξουν τους ρόλους, θα μαθαίνουν στοιχεία για τους ρόλους, θα αλλάξουν το ρόλο στη συνέχεια. Βασίλη, μπορείς να μας πεις τώρα τρόπους έτσι που μπορεί ο κόσμος πόλη να παρακολουθεί το παιχνίδι γενικά? Πρώτα απ' όλα στο Facebook, αν πατήσει 7 κλειδιά θα δείξει σελίδα και θα δει εκεί όλα τα process και αυτά. Κάνει ωραία βήμα. Στο YouTube νομίζω έχεις κάποια στο YouTube. Να αναφερθούμε στην πρώτη φάση η οποία τέλειωσε και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κόσμο. Η πρώτη φάση λοιπόν ήταν η επιλογή των ηθοποιών που θα συμμετάσχουν στο casting. Και από εκεί και πέρα με το βιογραφικό τους και το ταλέντο τους θα μπουν στο cast της σειράς. Και πήγαν πάρα πολύ καλά. Σας ευχαριστώ για αυτό και εσάς και όλους τους φίλους που μας ακούνε. Είχες αυτή την συμμετέχοντες βγήκα δεύτερος. Άρα ο κόσμος μας έχει στη σειρά. Συγχαρητήρια. Δεν το ήξερα αυτό, δεν έχεις ενημερώσει ακριβώς τι έγινε. Ναι, γιατί τώρα είναι μια είδηση εδώ. Η Ελένη Καρβέλη πρώτη και γενικά ήταν 51 άξιοι συμμετέχοντες στην υποψήφοι. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και ευχαριστώ πάρα πολύ όλο τον κόσμο για την αγάπη και την στήριξή του. Ωραία, λοιπόν, να πούμε βέβαια και τη συνέχεια λίγο για όλο αυτό το θέμα ότι ο Βασίλης είναι ο αδερφός του φίλου μας του Μαρίνου, του Σαμαριτάκη, όλοι το γνωρίζετε από το Big Fish, από το 50-50 και όλα αυτά. Θες λοιπόν εκτός από τα 7 κλειδιά να μας δώσει και να πεις έτσι κάποιες ευχές για τον αδερφό σου? Φυσικά, αν δεν έχεις σπίτι του, θα σου πλαγώσει. Λοιπόν, θέλω να ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία στον αγαπημένο μου αδερφό του Μαρίνου Σαμαριτάκη και γνωστό Σαμαρίτη. Και εμείς το ευχόμαστε μια καλή επιτυχία. Ο κατεβαίνει το Σύμβουλο Δημοτικό Σύμβουλο με τους ανοιχτούς ορίζοντες και το Γιάννη Κουράκη. Ξέρω βέβαια ότι υπάρχει ένα κλίμα αναξιοπιστίας για των πολιτικών κτλ. Αλλά πρέπει να δείξουμε ότι οι δημοτικές εκλογές πρόσωπα. Ναι, οι δημοτικές εκλογές δεν έχουν να κάνουν αυτό. Λοιπόν, Βασίλη μου, να σε ευχαριστήσω. Το τραγουδάκι που πάμε μετά είναι αφιερωμένο σε εσένα και στα παιδιά από τη σειρά. Ξέρεις ποιο είναι, να είσαι καλά και να έχεις μεγάλη συντροματικότητα γιατί θα αξίζει. Να είσαι καλά. Οπότε καλά, λοιπόν, σε ευχαριστώ. Αγαπημένο, αφιερωμένο εξαιρετικά στους φίλους των 7 κλειδιών. Εμείς λοιπόν εδώ είμαστε, είχαμε τη συνομιλία με τον φίλο μας τον Βασίλη. Ενδιαφέρεται όλα αυτά που μας είπε. Αρκετός κόσμος παρακολουθεί τα 7 κλειδιά. Ρους εξαιρέσεις, παίζουν για όλη τη σειρά, για όλα τα παιδιά τους τελειαστές εκεί πέρα. Και εμείς συνεχίζουμε με τη μουσικούλα μας εδώ πέρα, το απόγευμα της Παρασκευής. Δεν θα αναφερθώ σήμερα ποιοι μου μιλάτε πάλι και τι μου λέτε στο Facebook, γιατί εντάξει τώρα με έχει κουράσει λίγο αυτό το θέμα.